Ένταση επικράτησε έξω από το δικαστικό μέγαρο Θεσσαλονίκης στη δίκη των 12 για τη δολοφονία του Άλκη Καμπανού. Φίλοι της οικογένειας και φίλαθλοι του Άρη είχαν συγκεντρωθεί έξω από το δικαστήριο για να εκφράσουν τη διαμαρτυρία τους για το φρικτό έγκλημα. Την ώρα που η εκδίκαση της υπόθεσης βρίσκεται σε εξέλιξη στο μεικτό ορκωτό δικαστήριο, για άγνωστο μέχρι στιγμής λόγο, άτομα από το πλήθος επιτέθηκαν με γροθιές σε ένα άλλο άτομο. Το περιστατικό έληξε άμεσα με την παρέμβαση των ψυχρωμοτέρων. Κατά την έναρξη της ακροαματικής διαδικασίας, κανένας από τους 12 κατηγορούμενους δεν δέχτηκε ότι χτύπησε τον Άλκη. Ο Αλέξης Κούγιας υπέβαλε προφορική μήνυση ζητώντας να διερευνηθεί αν στοιχειοθετούνται μεταξύ άλλων τα αδικήματα της εγκληματικής οργάνωσης.